Ξέρεις πως μα και να ξέρεις πόσες προβήσουν αδίκα τριγύρω μας γλώσσες, με ιστορίες χαμένες από μηγάδια στερεμένα και από κορνιά δειλοφορτωμένα, κλειδωμένα με τη μυαλού τους πως είναι φωνές πιο μικρές απ' τη σκιά τους. Ήρθε προφήτη μικρή ομιλία από μεθάνιο, πως να τη συλλέψω, θα τη γυρέψω. Σου απομάκρωσες στο για λίγο, λέει κάποιοι μύθοι. Θα δω τα θέατα γύρω απ' τη λύθη και θα λαφρύνω, πιστός θα μείνω. Θα με μαζέψει υπομονή, σαν να στέγει σκέψη κι αν όχι κι έτσι. Βρε δεν βαριέσαι, κι ίσως βρεθούμε παρέα, μην καταργέσαι. Ευκαιρία θα βρούμε για να τα πούμε, για να δω οι δυο μας τι θα μοιραστούμε. Που θα κρυφτούμε και πώς θα ονειρευτούμε. Και να χαμίσει και μια μέρα και πού να βρεθείς. Εμείς εδώ, εμείς την άλλη μέρα. Τι να μοιραστούμε και να είναι πιο βαρύ απ' τον αέρα. Όσα δεν είχε να μου δεις ή να ονειρευτούμε. Και να το θυμάσαι το πρωί και πού να κρυφτούμε και κανείς να μην μας βρει. Πανέμορφη γίγα, όσα διάλεξες να πεις. Μα όχι κι έτσι, αλήθεια είναι φτηνό μέσα από άδικα λόγια.